Άλλα σημεία στην αρχαία πόλη της Τάσου απέδωσαν αρχαιομεταλλουργικά ευρήματα, όπως το οικόπεδο Παναμά, το οικόπεδο Κόκκινου, το Δέστα Χαϊκή Αγορά, καθώς και στην πύλη Ηρακλή και στην πύλη του Σιλινού, όπου βέβαια γινόταν επεξεργασία καλού και χρυσού. Σημαντικά στοιχεία για την πρωτογενή παραγωγή σιδήρου στο νομό Ξάνθης προέρχονται από το φύλλο της Καλύβας αλλά και την πόλη του Μαγδίου. Συγκεκριμένα στα Άουδια βρίσκεται σε εξέλιξη μελέτη αρχαιομεταλλουργικού υλικού που σχετίζεται με τις βιβλιογραφίες στα πλαίσια δύο ερευνητικών προγραμμάτων. Το προγράμμα της επιφανειακής έρευνας στο βόρειο περίπτωρο και προγράμματος του Πανεπιστημίου της Γη. Με τα μέχρι τώρα διαθέσιμα δεδομένα, η μεγάλη συγκέντρωση κοριών στη υλασία σιδήρου στην περιοχή της Δυτικής Σύμβουλης υποδηλώνει την ύπαρξη κάποιου εργαστηρίου, ενώ και σε άλλα σημεία του κλασικού περιβόλου βρέθηκαν συναφή ευρήματα. Στο βόρειο περίπολο, η μεγαλύτερη συγκέντρωση επισημάνθηκε στο βόρειο άκρο, κατά μήκος του τείχους, χώρος που θα δικαιολογούσε την ύπαρξη μεταλλουργικών εργαστηρίων. Ταυτοποιήθηκε επίσης η καραμάτωση χαλκού και ανακύκλωσή του στην περιοχή του Αλταζαβάκη, στο βόρειο περίπολο, αλλά και στην περιοχή της Δυτικής Σύμβουλης, του νότου περίπολου. Η αρχαϊκή περίοδος χαρακτηρίζεται από μια ανασογόνηση των τεχνών στην Ελλάδα μετά την ισοστρεφή γεωμετρική περίοδο. Η σταδιακή διαμόρφωση των πόλεων κρατών ως πυρήνων διακυβέρνησης, η θεσμοθέτηση της θρησκείας και οι διοικητικές δομές και το ιερατείο αποτελούν σημαντικούς παράγοντες ενίσχυσης της παραγωγής. Σε ό,τι αφορά την παραγωγή μετάλλων, φαίνεται να παρουσιάζει σταθερή αύξηση για την κατασκευή σιδηρών εργαλείων και όπλων, αλλά και πολύτιμων μπρούτσων αμφιμάτων και του ναού. Η νομισματοκοπία εξάλλου συντελεί στην ουσιαστική διεύρυνση της χρήσης του αργύρου και λιγότερου του χρυσού για τα νομίσματα των πόλεων. Καθώς οι πόλεις κράτη ανταγωνίζονται για την πρόσβαση σε πλούτο παραγωγικούς πόρους, η εξέβρεση πηγών μετάλλων θα αποτελέσει έναν από τους κρίσιμους παράγοντες της απικιακής εξάπλωσης των Ελλήνων στα παράλια της Μεσογείου και της Μαύρης Θάλασσας. Το πλήθος των μπρούτσινων αμφιμάτων της αρχαϊκής περίοδου που βρέθηκαν στους ναούς αποτελεί απόδειξη της συνεχόμενης πρόοδου της καλλιτεχνίας. Χαρακτηριστικά παραδείγματα αποτελούν τα ειδόλια αλόγων ή συμπλεγμάτων ανθρώπων με άλογα και κέντατους. Επίσης, απαντώνται συχνά ειδόλια θεών και ηρώων, καθώς και μετάλλιμα σκεύη ή άλλα αντικείμενα καθημερινής χρήσης, όπως καθρέφτες. Κατά τη διάρκεια της αρχαϊκής και της κλασικής περίοδου, σημαντικά κέντρα μεταλλουργικής δραστηριότητας και μεταλλουργίας αναπτύχθηκαν στο Λαύριο, τη Σύφνο, τη Θάσο, τη βορειοανατολική Χαλκιδική και σε περιοχές της Λεκάνης στην Καρπάλα και στο Όρος του Αιγαίου. Τα μεταλλεία αυτά εκμεταλλεύονταν κυρίως τον Άργυρο και τον Χρυσό, χρησιμοποιήθηκαν για την διακοπή νομισμάτων των κοντινών των πολίων κρατών. Ο Άργυρος, που συχνά απαντά σε μολυβδούκα κοιτάσματα, όπως ο Καλυμνίτης, διαχωριζόταν σε δύο στάδια με την μέθοδο της υπέρβασης. Παρομοίως και ο φυλετικός Χρυσός καθαριζόταν από τις ενοσμίξεις ή συλλεγόταν ως αυτοφυής από ποτάμιες αποθέσεις. Η κοπή νομισμάτων συμμετέλεσε στην αύξηση της εμπορικής δραστηριότητας σε όλη τη λεκάνη της Μεσογείου και οδήγησε σε σημαντική οικονομική ευρωστία της πόλης Κράτη των Αττικών. Η μεταλλευτική δραστηριότητα στην περιοχή του Λαυρίου, στο αρχιτεκτονικό χωρικό, ξεκίνησε γύρω στο 2000 π.Χ. και συνεχίζεται διάκοπα μέχρι τον 6ο αιώνα. Οπότε και αναφέρεται συστηματική και εντατική εκμετάλλευση των αργυρομολυβδούκων μεταλλευμάτων. Η εξόρυξη πραγματοποιείται με συστηματικό τρόπο, ενώ η θράψη και ο εμπλουτισμός των μεταλλευμάτων γινόταν με προηγμένα για την εποχή μέσα. Τα ορθογόνια και λιχοειδή κτίρια που βρέθηκαν σε πολλά σημεία της Λαυροθετικής χρησιμοποιήθηκαν για την κλίση και την επίκλευση του θραψμένου μεταλλεύματος που συγκεντρώνονταν στις βαθύνσεις. Το εμπλουτισμένο πλέον μετάλλευμα στη συνέχεια έλειωνε μέσα σε κατακόρυφα καμίνια. Ο μόλυβδος μαζί με τον Άργυρο έφυγε από μια οπή στον πάτο της καμίνου μαζί του σκορίδα. Όλα τα λιωμένα υλικά συλλέγονταν σε λάκκο, κάτω ο βαρύς μόλυβδος και πάνω η σκορία που διαχωριζόταν εύκολα μετά τη στερεοποίηση. Κατά την τελική διαδικασία, που ορμάται εκπέλωση, ο μόλυβδος διαχωριζόταν από τον Άργυρο με οξύδωση σε πυρήμαχο σκεύος, τοποθετημένο σε ειδική θολωτική κάμινο εκπέλωσης. Ο οξυδωμένος μόλυβδος ή λιθάριος έρευε έξω από την κάμινο, ενώ ο Άργυρος που δεν οξυδώνεται παρέμενε σε αυτή και καθαριζόταν περαιτέρω πριν τη χρήση για την κοπή νομισμάτων. Η Σύφνος κατήχε εξίσου σημαντική θέση στην ιστορική και μεταλλευτική δραστηριότητα στο Αιγαίο της Ιωνικής εποχής, χάρη στα πλούσια του ιστορική και αγγλική. Ο ρηκτός πλούτος του νησιού περιλαμβάνει μεταλλεύματα χαλκού, γαλινίτη, από όπου προέρχεται ο μόλυβδος και ο Άργυρος, αλλά και φλεβικό χρυσό που απαντά στις υδρομεταλλεύματα. Αργότερα, λόγω εξάντλησης των κοιτασμάτων, αλλά και της πλημμύρας αρκετών μεταλλευτικών στόχων από το λασινό νερό, η δραστηριότητα αυτή σταδιακά εγκαταλείπεται κατά την ύστερη αρχαιότητα. Επιβεβαιωμένα στοιχεία για την εξαγωγή χρυσού στη Βόρεια Ελλάδα της κλασικής περίοδου αντλούμε τόσο
που προκύπτουν από την εκαμήλωση των μεταλλευμάτων. Με βάση τις ιστορικές πηγές και τα αποτελέσματα εργαστηριακών αναλύσεων στις παραπάνω σχολείες, η έναρξη της δραστηριότητας τοποθετείται στις αρχές της κλασικής αυτοκίνησης. Στα τέλη του 6ου αιώνα, η Θάσος εξέλιξε σε μια περίοδο σημαντικής ακτινής. Ο Ηρόδοτος και ο Στράβο αναφέρουν ότι οι φοίνικες εγκαθίστανται στο νησί με σκοπό την εκμετάλλευση των πλούσιων εξορυχείων και αγριορυχείων. Αναφέρεται μάλιστα ότι η εξόρυξη γινόταν από δεύτερες τοποθεσίες Ένυρα και Κίνηρα, τοποθεσία που με πιθανολογούμενη φοινική προέλευση στο ανατολικό τμήμα του νησιού απέναντι από τη Σαμοθράκη. Συγκεκριμένα, στο βιβλίο 5 των Ιστοριών, ο Ηρόδοτος αναφέρει τα δε μέταλλα τα φοινικικά ταύτα εστί της Θάσου μεταξύ Ενήρων τε χώρου καλεγωμένου και Κινήρων αντίον δε Σαμοθρήκης, όρος μέγα ανεστραμμένων τη ζητήση. Η αρχαιολογική έρευνα έχει εντοπίσει ενδείξεις μεταλλευτικής δραστηριότητας κοντά στο σύγχρονο οικισμό των Κινήρων και συγκεκριμένα στη θέση Κλεισίρου, κοντά στο Παλαιοχώρι, όπου μαρτυρείται η υπόγεια εξόρυξη φιλολογικού χρυσού που χρονολογείται στην κλασική ελληνιστική περίοδο. Επίσης, το μεταλλείο στο λόφο της Ακρόπολης, στην πόλη της Θάσου, ήταν ενεργό από την αρχαϊκή εποχή, αν όχι νωρίτερα, όπου γινόταν εξόρυξη χρυσού, χαλκού και σιδήρου. Υπολογίζεται ότι η ετήσια παραγωγή του πολύτιμου μετάλλου ανερχόταν γύρω στα 200 κατάλατα, που σήμερα ισοδυναμεί με 7,2 τόνους αργύρου. Η νομισματοκοπία υπήρχαν στην αρχαία πόλη της Θάσου και στη Θασιακή Ήπειρο, με τις απικίες, ανάμεσα στις οποίες αναφέρθηκε η σκαπτή ύλη. Οι πρώτες μαρτυρίες για τη σκαπτή ύλη βρίσκονται στον Ηρόδοτο, που αναφέρει ότι τα εισοδήματα των Θασίων προέρχονταν και από τα μεταλλεία της απέναντι από τη Θάσο ψηλάς και ανέρχονταν σε 80 τάλαντα χρυσού ετησίως. Ο Θουκυδίδης στον 5ο αιώνα π.Χ. γράφει ότι εκμεταλλευόταν ο ίδιος ένα από τα πολλά μεταλλεία της σκαπτής ύλης. Σύμφωνα με τον Ηρόδοτο, τα μέταλλα του Παγκαίου νέμονταν την εποχή των Δυτικών πολέμων οι Θράκες. Με δεδομένο ότι οι Θάσοι δεν είχαν διεισδύσει με τον χώρο του Παγκαίου, πρέπει να αναζητήσουμε τα μεταλλεία της σκαπτής ύλης βορειότερα των παράκτηρων θεσσιακών εμπορίων, αλλά πάντως σε οπτική επαφή με τη Θάσο, ώστε η θέση τους να συμφωνεί με την περιγραφή του Στέφανου Βυζάντιου. Η περιοχή αυτή βρίσκεται στις νότιες υπόρειες της Λεκάνης, που εμφανίζει έντονη μεταλλοφορία χρυσού και αργύρου και ένα πλήθος των εξόρυξης και σωρών μεταλλουργικών εκαμηνεύσεων. Εκτός από το χρυσό και τον άργυρο, στις περιοχές αυτές υπήρχαν και πλούσια κοιτάσματα σιδήρου, με τις κύριες εμφανίσεις να ανέρχονται γύρω στις 150 σε μια περιοχή 100 περίπου στρεμμάτων, στον ορεινό όμο της Λεκάνης. Σημαντικά επίσης μεταλλουργικά κέντρα βρίσκονται στο όρος Παγκαίου. Κοντά στην Νικήσιανη και στο Παλαιοχώρι, όπου βρέθηκαν πλήθος μεταλλευτικών στοών και σωρία καμινεύσεων αρκετών τόνων. Κατά τη βασιλεία του Φιλίππου Β, ο χρυσός του μακεδονικού κράτους προέρχεται αρχικά από τις νεοαποκριθήσεις περιοχές ανατολικά του Στριμώνα, όπου ο προσκομματικός χρυσός αυτονούσε. Η υπόγεια εξωτική δραστηριότητα στο Παγκαίο και στην οροσειρά της Λεκάνης πρέπει να συνεχίστηκε κατά τα ελληνιστικά χρόνια, αν και σε μικρότερο βαθμό. Η κατάκτηση της Ανατολής από τον Μέγα Αλέξανδρο άνοιξε τον δρόμο για την εισρωή πολύτιμων μετάλλων από τις νέες κτήσεις όπου υπήρχαν σημαντικά κοιτάσματα. Έτσι, λίγο πριν από τη ρωμαϊκή κατάκτηση, παρατηρείται ύφεση στην εξωτερική δραστηριότητα στον ελλαδικό χώρο, γεγονός που ίσως οφείλεται στην εισαγωγή μετάλλων από τις πολυκληθείς επαρχίες των ελληνιστικών βασιλείων. Κατά το 2ο αιώνα π.Χ., τα μεταλλεία αργύρου και χρυσού της Αττικής, της Χαλκιδικής και της Θράκης και τα μεταλλεία χαλκού της Κύπρου προμηθεύουν τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία με ποσότητες μετάλλων υπό τον έλεγχο των προκουρατόρες μεταλλόρων, δηλαδή των διορισμένων πληροξουσίων της Αυτοκρατορικής Διοίκησης. Τα δικαιώματα στις μεταλλευτικές περιοχές, η φορολογία αλλά και οι τεχνολογικές παράμετροι καθορίζονται με ρυθμίσεις και σχετική νομοθεσία που επιβάλλεται από τους κατατόπους αξιωματούχους. Στην περιοχή Μαρμαρίτσα, στη θέση κτίσματα στα ανατολικά της Μαρόνιας, εντοπίστηκε μεταλλείο, η χρήση του οποίου ανάγεται στο 2ο αιώνα π.Χ. Από τη διερεύνηση του φρέατος των γνωστών, διαπιστώθηκε μεταλλοφορία με εμφάνιση σιδηροπυρίτου, καλκοπυρίτη σε μικρή περιεκτικότητα και χαλαζία. Το φιούγο μετάλλευμα είναι πλούσιο σε αιματίτη και κεντίτη. Η ποσότητα του εξορυφθέντος μεταλλεύματος από τις στοές είναι μικρή και υπολογίζεται σε 10 κυβικά μέτρα περίπου. Η διακοπή των εργασιών πιθανόν οφείλεται στην απουσία χαλκού μεταλλοφορίας, που πιθανόν επιδίωκαν, ή στην παρουσία επιβλαβών στοιχείων χαλκού, ψευδαργίου, μολύβδου, αρσενικού και θείου, τα οποία παρεμβαίνουν αρνητικά στη μεταλλουργία κατά την εκαμήνευση ή την απόλυση σιδήρου. Σε όλη την επικράτεια της ρωμαϊκής διοίκησης ακολουθούνται συγκεκριμένες στρατηγικές μηχανοποίησης της μεταλλείας χρυσού και αργύρου με σκοπό την αύξηση της αποδοτικότητας και εν τέλει την κλειστοποίηση της παραγωγής. Με τη χρήση νερόμυλων, η χειρίδη αυτοστράγγιση συνδάτων από τα μεταλλευτικά φρέατα μεγάλου βάθους, ενώ διοχετεύεται μεγάλος όγκος νερού κατά τη
καταστράφηση του εκμεταλλεύματος. Παραδείγματα τέτοιων δραστηριοτήτων προέρχονται από περιοχές μεγάλων αποδημάτων, όπως το Ρίο Τίνιτο της Ισπανίας, αλλά και από τα βαθμοχώρια της Καλλιτικής. Μεταλλεία δευτερεύουσες ιδιότητες με μικρότερα αποθέματα, αλλά και περιοχές εξόρυξης καλκού και σιδήρου, παραμένουν υπό τον έλεγχο της κρατικής διοίκησης, αν και σε μικρότερο βαθμό, ενώ γίνονται και παραχωρήσεις σε ιδιώτες που φορολογούνται της παραγωγής τους. Έχει σημασία να υπογραμμίσουμε ότι οι Έλληνες συγγραφείς τείνουν να προσδώσουν έμφαση στην παραγωγή χρυσού και αργύρου. Οι Ρωμαίοι όμως περιγράφουν περισσότερο την ασχόληση των τοπικών πληθυσμών της Βορείου Ελλάδας με την εξόρυξη και παραγωγή του σιδήρου. Ο Στράβανας αναφέρει χαρακτηριστικά ότι οι σύνδες και οι οδόμαντες, τα θρακικά φύλλα δηλαδή της περιοχής, ήταν ικανότατοι σιδηρουργοί, ενώ ο τίτλος του ίδιου περιγράφει τους Ρωμαίοι κρατούσαν τον διοικητικό έλεγχο των μεταλλίων χρυσού και αργύρου μεταξύ Στριμώνα και Εύρου, αφήνοντας όμως την εκμετάλλευση των κοιτασμάτων σιδήρου στους γηγενείς θρακικούς πληθυσμούς. Η εξορρυκτική δραστηριότητα της ύστερης αρχαιότητας περιγράφεται στον Θεοδοσιανό κώδικα, όπου καταγράφεται η δυσκολία της κεντρικής διοίκησης να αποτρέψει Θράκες μεταλλολίχες να δραστηριοποιηθούν εκτός των ορίων της επαρχίας Μακεδονίας. Η συγκεκριμένη αναφορά σε Θράκες έχει ιδιαίτερη σημασία, καθώς θεωρούνταν πεπειραμένοι στο να ακολουθούν τις φλέβες του χρυσού σε κάθε τύπο εκμεταλλεύματος. Τα παραπάνω στοιχεία οδηγούν στην ασφαλή υπόθεση ότι ορισμένα από τα μεταλλεία της Μακεδονίας και της Θράκης παρέμεναν ενεργά μέχρι τα παλαιοχριστιανικά χρόνια. Οι μετέπειτα εξελίξεις στην τεχνολογία των μετάλλων βασίστηκαν στη συγκεκριμένη γνώση της μακραίων της παράδοσης, οδηγώντας σε πλεονάσματα χρυσού που επέτρεψαν στο Βυζάντιο να εδραιωθεί ως αυτοκρατορία και να κυριαρχήσει τους επόμενους αιώνες στην οικονομική ζωή της νοτιοανατολικής Ευρώπης. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας δώσατε αυτή την πανοραμική άποψη της αρχαίας τεχνολογίας των μετάλλων από τα προϊστορικά χρόνια μέχρι σχεδόν την βυζαντινή περίοδο. Ο τομέας αυτός είναι σχετικά άγνωστος. Συνήθως όταν μιλάμε για τα αρχαία χρόνια βλέπουμε λίγο τα ευρήματα τα ορατά. Αυτό κατά τη γνώμη μου είναι στα λεγόμενα αόρατα ευρήματα, επειδή δεν μπορούμε να τα εμπνεύσουμε. Και το κοινό, αλλά και οι αρχαιολόγοι που δεν είμαστε ειδικοί, έχουμε μια δυσκολία στο να κατανοήσουμε τις πορείες ή όλα αυτά που μας είπε. Ήρθε η ώρα των ερωτήσεων. Αν έχει κάποια απορία, κάτι, παρακαλώ. Πρώτα απ' όλα, ευχαριστώ για την υπέροχη διάθεση που μας δώσατε σήμερα. Να σας ρωτήσω το εξής. Το ενεργειακό θέμα πώς θα αντιμετωπίσατε? Ήταν ξύλα, ήταν ξυλοκάρβουνα, ήταν οριστό κάρβουνα, το φέρνατε απ' έξω, το φαρίζατε ακόμα το εξορίσατε στην ίδια περιοχή. Υπάρχουν εντάξει, δάσους ήταν κοντά στην υπηρετική Ελλάδα, τους άλλους ήταν γενομένοι κάπως την υπηρετική Ελλάδα, οπότε η μεταφορά ξυλίας τώρα είναι όπως κάνει, θα ήταν ένα σχετικά εύκολο πράγμα. Αλλά εσύ από πού έβγαζε την ενέργεια για να παράγει αυτό το πράγμα που θα όπως κάνει? Ναι, αυτό είναι πραγματικά μια απορία που έχουν οι ερευνητές. Τι γίνεται με τις Κυκλάδες? Βέβαια, δεν είμαστε σίγουροι αν το φυσικό περιβάλλον το σημερινό ήταν ίδιο με αυτό της εποχής του καλκού. Μιλάμε δηλαδή για την 4η και 5η χιλιετία, όπου πιθανόν υπήρχαν περισσότερα δέντρα στις Κυκλάδες. Αλλά ακόμα και αυτό να μην συνέβαινε, σίγουρα μπορούσαν να εισάγουν ξυλία από αλλού. Από όπου μπορούσαν να πηγαίνουν. Σαν ξυλία ή κάτω? Ξυλία ή κάτω. Δεν άτομο ρητό. Αυτό είναι το κάτω δεν χρησιμοποιείται το άνθρωπο. Δεν χρησιμοποιείται. Από την Ρωμαϊκή εποχή και αργότερα υπάρχουν ευρήματα στη Γαλλία, στην Βόρεια Γαλλία, στο Βέλγιο και στη Βρετανία, όπου χρησιμοποιούν ορυκτάρα. Το κάτω, ναι. Αλλά αυτά είναι αργότερα, είναι δηλαδή στην Ρωμαϊκή εποχή. Μάλιστα. Και μια άλλη ερώτηση που θα σας κάνω. Μια που μιλάμε για την αρχαιότητα. Οι Ρωμαίοι βασικά χρησιμοποίησαν, από ό,τι ξέρω εγώ έχω διαβάσει εγώ, και μπορεί να είναι λάθος, χρησιμοποίησαν βασικά Ισπανούς μεταλλουργούς για να κατασκευάσουν τα ξύφη τους και όλα αυτά τα οποία τους δώσαν για κάθε τρόπο το πλεονέκτημα στους πολέμους στην εποχή εκείνη. Τι διαφορά είχαν με σχέση με την περιοχή τη δικιά σας? Είχαν καλύτερη τεχνολογία, είχαν καλύτερες υπηρεσίες, αν ξέρετε, αυτό που είναι γνωστό είναι ότι μαζί με το Ρωμαϊκό στρατό πήγαιναν μαζί σε εκστρατείες με σιδηρουργοί. Αυτό είναι σίγουρο. Οπότε ο σιδηρουργός Ρωμαίος μπορούσε να δουλέψει οποιοδήποτε τύπο μεταλλεύματος μπορούσε να συναντήσει.
κάτι αντίστοιχο να γινόταν και εδώ. Απλώς τα ευρήματα που έχουν μελετήσει είναι πολύ λίγα. Ενώ στην Ισπανία έχουν γίνει πιο διεξοδικές έρευνες. Γνωρίζουν και τον Άλγηρο δηλαδή πολύ καλά. Εδώ πέρα από τη δουλειά που έχει γίνει στο Λάμπριο, που ο Κοροφάδος έχει κάνει πολύ καλή δουλειά, γνωρίζουν δηλαδή την μεταλλουργία Αργύρου στο Λάμπριο. Για τη Θάσο οι έρευνες είναι λίγο περιορισμένες. Και για τον Άλγηρο δηλαδή, αλλά και το Σίδηρο, πιστεύουμε ότι τα επόμενα χρόνια θα έχουμε κάποια νέα αποτελέσματα. Κάποιος άλλος? Εγώ θέλω να πω να έχω μια απορία, αλλά δεν κατάλαβα. Το ύψος των καμπίνων αυτών είναι γνωστό, γιατί είναι στην αναπαράσταση του Πάρτες που ήταν μικρό. Αντίθετα σε μια σχεδιαστική αναπαράσταση ήταν μεγάλη η κάμπινα. Αυτή η αναπαράσταση που κάναμε εμείς, δηλαδή θέλαμε να αναπαράγουμε προϊστορικά παραδείγματα. Στην προϊστορική εποχή η κάμινη μπορούσε να είναι είτε απλή λάκη, είτε αυτό που δείξαμε, δηλαδή μια μικρή κάμινος, η οποία μπορούσε περίπου 50 πόντους τόσο. Στα κλασικά χρόνια η κάμινος μπορεί να φτάσει και το 1,5 μέτρο ύψος. Πάντως, δεν υπάρχει λόγο, θα βρισκόμαστε πιο ψηλά στις καμίνες αυτές. Εκεί πέρα μέσα αναπτύσσεται όλη την τεράστια στο Λάμπριο, δηλαδή ήταν τόσο. Στο Λάμπριο ήταν γύρω στο 1,5 μέτρο, μπορεί και να είναι τόσο. Μάλιστα, ευχαριστώ. Κάτι άλλο, κάποια απορία, ναι. Ναι, να σας δώσω και εγώ συγχαρητήρια για την διάλεξη. Να σας ρωτήσω, εγώ ενδιαφέρομαι περισσότερο για τα ορυχεία, όχι τόσο για την μεταλλουργία σαν τεχνική. Υπάρχει κάποια συστηματική μελέτη πρόσφατη για εντοπισμό τέτοιων θέσεων ορυχείων στην Μακεδονία και στη Θράκη? Υπάρχουν αρκετές μελέτες, ναι. Για τη Θάσο. Όχι, για τη Θάσο γνωρίζω. Ναι. Ενώ, δηλαδή, εγώ από ό,τι ξέρω, τουλάχιστον πέρα από το Τάμπουλα Υπέριο Ρωμάνι, δεν ξέρω κάποιο συστηματικό survey ορυχείων. Συστηματικό όχι, αλλά ο καθηγητής Παπελίδης από τη Θεσσαλονίκη, ναι, από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, έχει κάνει αρκετές μελέτες, ναι, για μεταλλεία στον ορεινό της Λεκάνης και στο Πακαίο. Ναι. Κάποια από αυτά είναι δημοσιευμένα και έχει γίνει και μια διαπτωτική διατριβή από τον Μάρκο Βαρσιμανόπουλο, που είναι γεωλόγος. Δεν ξέρω αν έχει τελειώσει, αλλά έχει κάνει μια καλή μελέτη, δηλαδή υπάρχουν κάποιες μελέτες. Ωραία, τότε μου δίνετε πάση για την επόμενη ερώτηση. Ναι, επειδή μιλήσατε για αυτές τις, τέλος πάντων, όπως λέει και ο Στράβωνας, πληθυσμιακές ομάδες θρακών που ίσως εργάζονται με μεταλλεία, υπάρχει κάποια συνάφεια ανάμεσα σε οικισμούς εντοπισμένους και ορυχεία, γνωρίζετε αυτό? Ναι, υπάρχει. Στην περιοχή μας, για παράδειγμα, τα μαντροποχώρια της Χαλκιδικής, διαχρονικά ήταν οικισμοί με τα ορύχα. Αυτό το γνωρίζουμε. Και έχουν βρεθεί αρχαιολογικά κατάλοιπα οικισμών, κοντά σε ορυχεία δηλαδή. Για τη Βυζαντινή εποχή να υπάρχει. Υπάρχει, ας πούμε, οικισμός που στα Βυζαντινά χρόνια λέγεται σιδηροκαύσια. Ναι. Αλλά παρόλο με την ονομασία αυτή, γίνεται εξαγωγή αρχείων στην περιοχή αυτή. Και είναι οργανωμένη, αναφέρονται σε πηγές, αλλά και στον αρχαίο κόσμο. Υπάρχει μια αναφορά για το όρος Πακαίο, ότι στην κορυφή του βουνού ζουν σάτρες, θρακικό φύλλο, οι οποίοι κάνουν εξόρυξη μεταλλευμάτων και μεταλλουργία και εμπορεύονται με τους Έλληνες που έχουν απικίες στην παράκτια ζώνη. Οπότε έχουμε και αναφορές για τον αρχαίο κόσμο, δηλαδή εξειδικευμένους οικισμούς που δουλεύουν. Ναι, και από μόνο του είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον για την κοινωνική οργάνωση όλης της επαρχίας. Ευχαριστώ. Κάτι άλλο? Να ρωτήσετε. Ναι. Αναφερθήκατε στα γράμματα του Χαλκού με πρόσκληση είτε αρσενικού είτε κασίτερου. Το ψευδάνιο δεν το χρησιμοποιούσαν. Κάποια στιγμή αναφερθήκατε την περιοχή της Μαρόκης ότι ήταν βλαβερά για τους τεχνίτες. Ο ψευδάνιος χρησιμοποιήθηκε σε γράμματα Χαλκού λίγο αργότερα. Δηλαδή τα αρχαιότερα γράμματα γνωρίζουμε να φτάνουν το αρσενικό. Μετά έχει το κασίτερος και ο ψευδάνιος στην κλασική αρχαιότητα χρησιμοποιείται. Τώρα, σε ό,τι αφορά την περιοχή εκεί της Μαρόνιας, το σιδηρομετάλλευμα είχε κάποιες προσμίξεις σε χαλκό. Αυτοί τώρα πιθανόν θέλαν να βάλουν το χαλκό, αλλά επειδή ήταν το κοίτασμα πολυμεταλλικό και περιείχε και θείο και ψευδάνιο, ήταν λιγοστό σε χαλκό, άρα δεν πέραν το χαλκό και η παρουσία αυτών των στοιχείων είναι φλαβερή για τη σιδηρουργία. Δηλαδή για τη μεταλλουργία σιδήρου δεν κάνει καλό. Δεν θέλει δηλαδή στο σίδηρο να περάσει μέσα σε ψευδάνιο, ή θείο ή άλλο μετάλλευμα. Και έτσι λοιπόν αυτό το μετάλλευμα δεν του έκανε ούτε για χαλκό ούτε για σίδηρο. Και γι' αυτό μάλλον το εγκατέλειψαν. Δηλαδή η εξόρυξη δείχνει ότι πήραν πολύ λίγο. Ενώ σε άλλες θέσεις γνωρίζουμε ότι έχουν κάνει 400 και 600 μέτρα υπόγειες πλοές για να εξάγουν το μετάλλευμα. Οπότε γνωρίζαν πολύ καλά, χωρίς να ξέρουν χημεία, γνωρίζαν πολύ καλά τον κάθε τύπο μεταλλεύματος στον οποίο θα πάνε να κάνουν εξόρυξη.
για το κάθε μέταλλο στο οποίο στόχει. Ναι. Ακόμα μια ερώτηση για την καλοσύνη. Ποιος είναι οι πιο πολύ παλιές ενδείξεις ότι με μια συμπορική σχέση με άλλες περιοχές, αλλά με μεγάλες αποστάσεις και αυτά όλα τα παράγοντα της μυθολογίας? Υπάρχουν. Ναι, ας πούμε, ο Κασίτερος είναι σπάνιο μέταλλο. Δεν μπορείς να το δεις. Στο Αιγαίο δεν υπάρχει καθόλου. Υπάρχουν κάποιες περιοχές στα Βαλκάνια, λιγοστές όμως, και αυτό που αναφέρεται στις αρχές πηγές είναι ότι από την νότιο-δυτική Βρετανία, στην περιοχή του Κορνουάλης, αναφέρεται ότι υπάρχουν τάσματα κασιτέρου και είναι γνωστό ότι από εκεί γινόταν εξόριξη και εμπορία του κασίτερου από τα χρόνια των Αιγαίων. Όχι, είναι από την ύστερη εποχή του Χαλκού. Δηλαδή στην κοινωνική περίοδο, όπου βέβαια όμως τα δίκτυα είναι ήδη διαδεδομένα. Γιατί ξέρουμε ότι οι Μικηναίοι ψάρανε και ηλεκτρό από τη Σκανδιναβία, τη λάμπη Νάζουλη, πάρα πολύ την ελληνικά, όπως το κασίτερο. Ναι, μέσα στα ποντάρια είναι και με διάμεσους σταθμούς. Δηλαδή, σίγουρα με κάποιον διάμεσους σταθμούς θα πρέπει να φτάσει σε μεγάλες αποστάσεις. Ας πούμε, κοιτάξτε τώρα, έχουμε βρεθεί ένα ναυάγιο στο Λουγκουρούν, στα νυχτά της Τουρκίας, όπου περιείχε 300 τάλαντα χαλκού από ηχεία της Κύπρου. Επίσης, είχε κάποια λίγα τάλαντα κασιτέρου, που σημαίνει ότι υπήρχε μια συστηματοποίηση της παραγωγής. Αυτό είναι της ύστερης εποχής του χαλκού. Ναι, γύρω στο 2000. Κάτι άλλο? Ναι. Είναι αλήθεια ότι αν δεν υπήρχε κασίτερος, οι προσμίξεις με τα μέταλλα δεν θα ήταν δυνατόν να χρησιμοποιούνται, δεν θα ήταν σκληρά δηλαδή τα μέταλλα, έτσι ώστε θα γύριζαν πλέον οι άνθρωποι στην ορεκτική εποχή. Δεν νομίζω. Γιατί είχαν διάφορα μέταλλα τα οποία εξεργάζονταν. Δηλαδή και με το καθαρό χαλκό, ο οποίος είναι μαλακός, άρχισαν να προσπαθούν να τον γραμματώσουν. Δηλαδή, ήδη η χρήση του αρσενικού μπορεί αρχικά να ήταν τυχαία, αλλά όταν αυτοί συνειδητοποίησαν ότι αλλάζουν οι ιδιότητες, γιατί καταρχήν αλλάζει το χρώμα. Όταν ο χαλκός είναι καθαρός, είναι κοκκινοπός. Με 2 ή 4, ακόμα και 4% δηλαδή αρσενικού, αρχίζει να γίνει πιο χρυσό. Σαν το χρώμα του χρυσού. Έτσι λοιπόν αυτοί μάλλον αρχικά θέλανε να φτιάξουν κράματα τα οποία σε χρώμα προσωμιάζουν με τον Χριστό και μετά άρχισαν να συνειδητοποιούν ότι αυτό τα κάνει και σκληρότερα. Έτσι, από τη στιγμή που δεν έβρισκαν και μάλλον το αρσενικό καταλήφθηκε για ευνόητους λόγους είναι τοξικό μέταλλο, κατά τη διάρκεια της τήξης και της γραμμάτωσης εισπνέανε, επειδή είναι και πτυτικό μεταλλό, δηλαδή κατά τη διάρκεια της τήξης εξαχνώνεται εύκολα, πολλοί από τους μεταλλουργούς πρέπει να πέθαναν ή να είχαν βλάβη στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Κάτι το οποίο συμβαίνει με την πρόσληψη αρσενικού. Έχετε υπόψη αν έγινε κάποιους μεγάλους πόλεμους μεταξύ του 1300 και του 1100 π.Χ. στην περιοχή ανάμεσα στην Βόρεια Γαλλία και στη Δανία και στην Αγγλία λόγω του κασιτέρου? Όχι, δεν το γνωρίζω αυτό. Κάτι άλλο? Ναι. Ο κλάδος με τον οποίο ασχολείστε εστιάζει στην τεχνολογία εξόρυξης. Φαντάζομαι ότι οι κοινωνικές παράμετροι στην εξέλιξη της κοινωνίας και όλα αυτά υπάρχει μια συνεργασία με τους άλλους αρχαιολογικούς κλάδους και με την ιστορία. Σίγουρα, ναι. Αυτό που θέλουμε στην ουσία είναι η επιστημονική προσέγγιση. Δηλαδή, προσπαθούμε να καταλάβουμε για ποιον λόγο εξεργάζονταν το συγκεκριμένο μέταλλο και πώς αυτό οδήγησε δηλαδή την κοινωνική οργάνωση σε βαθμίδες περισσότερο εξελιγμένες. Και αυτό γίνεται μόνο με μια συνδυαστική μελέτη. Δηλαδή, έχουμε συνεργάτες οι οποίοι είναι και κοινωνιολόγοι που συνεργάζονται με το θέμα της τεχνικής. Οι τεχνικές είναι ένα πολύ σύνθετο κομμάτι. Υπάρχει δηλαδή κλάδος ολόκληρος που μελετάει την εγχειρηματική αλήθεια. Ονομάζεται έτσι γιατί για κάθε τεχνολογία, κάθε τεχνική, μπορείς να μελετήσεις το κάθε στάδιο ξεχωριστά. Και μελετώντας το κάθε στάδιο ξεχωριστά, μπορείς να βγάλεις συμπεράσματα για την οργάνωση της παραγωγής. Μελετώντας το υλικό της οργάνωσης της παραγωγής, κάνεις πολύ χρήσιμα συμπεράσματα για την οργάνωση της κοινωνίας. Μπορούμε να πούμε ότι τυχαίο ή ξέρω εγώ κάτι μπορεί να συμβαίνει με τα περισσότερα μεταλλεία κοντά στη θάλασσα ή σε οδούς μπορεί να είναι πιο εύκολη πρόσβαση στο εμπόριο, να κάνει
γινόταν η μετακίνηση. Δεν παίζει κανένα ρόλο αυτό. Με τα λεύματα μπορεί να υπάρχουν οπουδήποτε. Τουλάχιστον στο δικό μας το Λαύριο, Θάσος, Επαρχαίο. Ναι, εντάξει, είναι τυχαίο να είναι κοντά στη θάλασσα. Μπορεί κάποιες φορές η καζερμασία, όπως το πυλού και λοιπά, μπορεί να προτιμούσαν να γίνει στη θάλασσα γιατί ήταν ευκολότερη η απόρριψη. Αλλά φαντάζομαι ότι πού θα βρεθούν τα μεταλλεία είναι φυσικό. Παρακαλώ. Θέλω να ρωτήσω κάτι. Θέλω να σε ευχαριστήσω για αυτή την έκρηξη που συνέβη μέσα μου, ας πούμε, από εικόνες της απίστευτης προσπάθειας του ίδιου σας, του ανθρώπου ίδιου, επί πολλούς αιώνες. Και παράλληλα να βλέπεις τους ναυτικούς του καιρού εκείνου να κάνουν απίστευτα κατορθώματα μέσα στη θάλασσα για να κάνουν αυτή την ιστορία. Για να πάνε να πουλήσουν, να αγοράσουν κτλ. Είναι δηλαδή ένα πράγμα απίστευτο. Δηλαδή, ναι, δεν το ξέρουμε, αλλά δεν το είχαμε ζήσει έτσι, παιδιά. Και τα λάθη, τα οποία κάποια στιγμή κάποιος έκανε το σωστό. Και μετά ακολουθούσαν όλοι και εδώ κάνουν τα μυστικά των μεταλλουργών και τα απίστευτα. Εγώ να ρωτήσω κάτι. Πέρα από το Λαύριο, κάτι άλλο από την Ελλάδα δεν είδα. Εντάξει, πέρα από την Ελλάδα. Δεν έχει προχωρήσει ακόμα η έρευνα, δηλαδή το θεωρούμε και λίγο φασιολογικό να μην βρούμε, ή είναι ότι επειδή η έρευνα ακόμα δεν έχει αρχίσει να το ψάχνει? Γιατί την ίδια στιγμή έχουμε τον κοινωνικό πολιτισμό που έχει στην Νότια Ελλάδα και βλέπουμε ότι μεγάλη απουσία. Οι έρευνες εξελίσσονται τα τελευταία χρόνια, έχουν εντατικοποιηθεί και οι λεγόμενες επιφανειακές έρευνες, που είναι μια πολύ μεγάλη πηγή του να βρούμε και αρχαία μεταλλεία και απορρίψεις κλπ. Αλλά. Εγώ λέω μήπως, δηλαδή στην ουσία, εντάξει, εγώ ξέρω ότι το Μαγείο και άλλα σημεία που έχουμε, πώς το λένε, τα δεν ξέρω καθόλου από τη γεωλογία και το γεωλογικό χάρτη της χώρας κατά πόσο στην περιοχή της Φθιότητας και χαμηλότερα, αλλά και στην Πελοπόννησο έχουμε ή όχι γεωλογικά. Αν έχουμε, μπορεί προφανώς η έρευνα θα μας δώσει. Αλλά δεν ξέρω αν έχουμε αυτό. Έχουμε γνωστά βέβαια, όπως φαίνεται εδώ στον χάρτη, και γίνεται στη Βόρεια Ελλάδα. Δηλαδή είναι συγκεκριμένα τα περισσότερα. Οπότε είναι φυσιολογικό δηλαδή. Γιατί είναι η Βόρεια Ελλάδα είναι η απόλυση του τόπου μας της ρογότης. Δηλαδή ξεκινάει από τα Βαλκάνια και φτάνει μέχρι τον Αιγιακό χώρο και σταματάει εκεί. Η άλλη ενότητα, μία είναι η ρογότης δηλαδή εδώ, και η άλλη ενότητα είναι εδώ που είναι ο Σερβομακεδονικός όγκος, που είναι και αυτός πολύ πλούσιο με το λεωφόρο ζώνη. Στην Νότια Ελλάδα έχουμε κάποια κοιτάσματα εδώ στη Στερεά Ελλάδα και πολύ σίγουρο εδώ όπως βλέπετε στην Λακωνία. Η Λακωνία και αυτό η Σπάρτη αναπτύχθηκε σε αυτό που αναπτύχθηκε γιατί είναι πρόσφαση σε πολύ καλό σίδηρο. Είναι ένα ορεκτικό, είναι μια κατηγορία του αιματίτη που λέγεται ο λίγιστος. Και τον ονόμαζα το λίγιστος στα αρχαία χρόνια γιατί ήταν λίγος, ήταν σπάνιος. Ήταν πολύ καλή ποιότητα αιματίτης, από τον οποίο οι Σπαρτιάτες φτιάχνανε πολύ καλό σίδηρο. Και μάλλον γι' αυτό δηλαδή μπορούσαν στο στρατιωτικό τομέα να είναι ισχυροί. Οπότε σε όσο δεν περιμένουμε. Δεν περιμένουμε.